μας παρέμβαση σήμερα εδώ στα ξενοδοχεία του Ομίλου, η διοίκηση της εταιρείας, η οποία είχε τη φαϊνή ιδέα να βάλει ποινική ρήτρα στις συμβάσεις των εργαζομένων στο Κώστα Μάρε, ούτως ώστε να τους δεσμεύσει, να τους δέσει και να πληρώσουν τις αλυσίδες και τις μπάλες που θα τους βάλουν, δηλαδή ποινική ρήτρα, αν δεν κρατήσουν τη δουλειά τους, αν παραιτηθούν δηλαδή, πληρωμή στον εργοδότη κανονική, όπως κάνανε πέρυσι και άλλοι ξενοδόχοι, σε μια σεζόν πολύ σκληρή, σε μια σεζόν που από ό,τι φαίνεται προμηνύονται νέα βάσανα για όλους τους εργαζόμενους, για όλους τους ξενοδοχοϋπάλληλους, 10 ώρα, 7 ημέρα, με χαμηλούς μισθούς, εξοδοτική δουλειά, δουλειά δηλαδή που θα κάνει ένας για 3 στην καλύτερη των περιπτώσεων. Η διοίκηση λοιπόν της εταιρείας μετά από την αποφασιστική μας παρέμβαση δέχτηκε να πραγματοποιηθεί συνάντηση με εκπροσώπους μας, ούτως ώστε να λυθεί το ζήτημα. Τη Δευτέρα λοιπόν το πρωί θα πραγματοποιηθεί συνάντηση και θα βγει νέα ανακοίνωση που θα ενημερώσουμε όλους τους συναδέλφους. Όμως πρέπει να κρατήσουμε το εξής και απευθυνόμαστε σε όλους τους συναδέλφους και σε αυτό το ξενοδοχείο και σε όλα τα ξενοδοχεία της περιοχής. Με μια τέτοια παρέμβαση αποφασιστική αποδείξαμε ότι οποιαδήποτε αδιαλαξία, οποιαδήποτε εντύπωση υπάρχει σε κάθε συνάδελφο ότι οι εργοδότες είναι πολύ ισχυροί, έπεσε σαν χάρτινος πύργος. Εμείς έχουμε τη δύναμη. Αν οργανωθούμε μέσα στα σωματεία, αν φτιάξουμε νέα σωματεία μέσα στους χώρους δουλειάς, έχουμε τη δύναμη να κερδίσουμε ό,τι διεκδικούμε.